Θα βγάλει τα βράχια. Είδες το σπίτι του καβαμπάν. Με δύο κατάλαβα. Όλα αυτά τα κύρα εδώ. Όχι, και μην τα χέρι και χτυπήσουμε άσχημα. Δεν πάει το Τι τέλειο είναι. Θεός και Παναγία να σκοτωθεί. Τι λες βρε. Να το έβαλε πιπέρα. Τι έκανε? Δεν μπορώ να ξαναβάλω οράματα. Δεν μπορώ εγώ άλλα ράματα. Συνέβαινε. Πάρε. Παναγιώτη. Πάρ' το. Πάρ' το είπε. Πού να πάω? Εγώ θα πάω από πίσω. Εσύ πού να πάω? Πού να πάμε? Είναι κλειστά και να διέρευσαι. Δεν είναι στην Έκο πάνω. Μόνο η Έκο είναι. Ελάτε να δείτε. Πάμε με το ταξί να πάρουμε. Πάμε να πάρουμε σε ένα πετρινάκι και να πάμε. Όχι πάλι, πήγα εσύ. Όχι, πάμε. Έλα, άστο να πάμε. Όχι, πήγα εσύ. Θα πάμε με τον πιτόρι να βάλουμε βεζίνα. Να πάρουμε βεζίνα και να φέρουμε να το βάλουμε. Κορίτσια, δεν είναι καλύτερα. Να οδηγήσω τους κύριους. Έρχομαι κορίτσια, παιδιά έρχομαι. Δεν κάτω μπροστά. Με πάσα και πάνω. Δεν κάτω μπροστά. Θα γυρίσω μετά. Ανδρομάχη! Πάμε με το ταξί. Κορίτσια! Μη φωνάζεις. Πού είναι το φίλοι? Μέσα στο κράνος, μέσα στο κράνος. Κορίτσια! Έλα εδώ! Πάμε! Θα πάτε με το ταξί. Μάκη! Δεν φεύγει, δεν πάει πουθενά. Έλα. Τι κάνεις? Όχι, αν δεν τα πέρασε κανένα, θα γυρίσουμε σε 5 λεπτά. Λέτε θα οδηγήσω Όχι, σκύλο. Το βάλω στο YouTube. Αΐνεμα. Άντε βάλε. Νικολέτα! Το φίλησε το σκύλο. Μαρίνα! Έλα σκύλο γίγα. Τι είναι αυτά Νίνα? Τα γράμματα λέω. Τα κοινωνικά γράμματα. Πώς το λέω? Ωραία. Πρέπει να τους διώξουν μαμά. Πάμε να τους διώξουν όλοι. Άντε σήμερα. Δύο άντρες, ένα κορίτσι. Πάμε. Τι ήταν και σκύλι. Όχι, και αυτό θα πάμε, το ταξί θα πάμε. Λέει θα οδηγήσω Άντε γεια.
Και λέει έλα. Το αστέρι φεύγει.